μπορείτε να βρείτε τα ACS Web Business Tools στην ιστοσελίδα μας webexpert.gr, πηγαίνοντας Joomla Extensions ACS Courier Suite for Virtumart. Θα δείτε ότι είναι συμβατό με την έκδοση 2.5 και 3.5, καθώς και με το Virtumart 2.3. Μπορείτε πολύ εύκολα να ενσωματώσετε τα ACS Web Business Tool στο e-shop σας με αυτήν εδώ την εφαρμογή, που σας παρέχει λειτουργίες όπως είναι ο εντοπισμός του content καταστήματος, αναζήτηση αποστολής, order tracking, δημιουργία αποδεικτικού αποστολής, υπολογισμός κόστους αποστολής, αυτόματα, ακόμα και στις πρόσθετες περιοχές. Για τη λειτουργία θα χρειαστείτε τους κωδικούς που παρέχει η ACS, τα 5-7 εδώ στοιχεία. Σε περίπτωση που δεν τα έχετε, αναγράφονται όλα τα τηλέφωνα και το email επικοινωνίας για να σας ενεργοποιήσουν κωδικούς. Επίσης, μπορείτε να δοκιμάσετε την εφαρμογή χωρίς καν να την αγοράσετε για 14 ημέρες, πατώντας εδώ. Έχω εγκαταστήσει μια τοπική έκδοση του Joomla στον υπολογιστή μου και τώρα θα σας δείξω πώς μπορούμε να κάνουμε πολύ εύκολα την εγκατάσταση. Είναι ήδη εγκατεστημένο αυτή τη στιγμή το ACS, απλά θα σας δείξω εν συντομία τη διαδικασία σε περίπτωση που κάποιος δεν είναι πολύ έμπειρος με αυτό. Επιλέγουμε το αρχείο που μόλις κατεβάσατε από τη WebExpert και πατάμε Upload and Install. Εδώ παρατηρούμε ότι έχουν εγκατασταθεί 5 ουσιαστικά προγράμματα. Είναι το Component, 2 Plugin και 2 Modules. Πατάμε εδώ για να παραμετροποιήσουμε το plugin ή γράφουμε στην αναζήτηση απευθείας ACS και μας βγάζει τα αποτελέσματα που είναι 2 plugin. Ένα συστήματος και ένα shipment. Πάμε στο plugin συστήματος, που εδώ θα ορίσουμε τα στοιχεία που μας έχει δώσει η ACS. Μία και τελευταία φορά. Set and forget. Βάζουμε το κλειδί που έχετε λάβει από τη WebExpert. Επιλέγουμε Enable στο Voucher System. Βάζουμε τα στοιχεία που μας έδωσε η ACS. Και στο Pay and Delivery είναι ο ορισμός της μεθόδου πληρωμής, το οποίο θα δρά ως αντικαταβολή. Μπορούμε να επιλέξουμε περισσότερες από μία επιλογές. Εξαιρετικά. Τώρα μπορούμε να πάμε να φτιάξουμε μεθόδους αποστολής, shipped methods. Έχω φτιάξει αυτή τη στιγμή 3. Ας πάμε στην πρώτη. Εδώ ορίζουμε τον ταχυδρομικό κώδικα του καταστήματος που μας εξυπηρετεί. Συνήθως είναι ίδιο με τη διεύθυνση της επιχείρησής μας. Εδώ είναι ο τρόπος που θα υπολογίζεται μεταφορικά. Αν η τιμή που θα εμφανίζει στα μεταφορικά θα συμπεριλαμβάνει και το κόστος της αντικαταβολής. Υποθέτουμε πως θέλουμε να υπολογίσουμε μόνο το κόστος αποστολής, γιατί ενδεχομένως ο πελάτης μπορεί να πληρώσει με κάποιο άλλο τρόπο και όχι αντικαταβολή. Επίσης μπορούμε να προσθέσουμε κάποιες επιπλέον λειτουργίες, όπως παράδοση σε 2 ώρες, παράδοση το Σάββατο, παράδοση σε κατάστημα, ακόμα και να ορίσουμε ασφάλεια αποστολής. Ας πούμε στα 100 ευρώ. Safety amount. Επίσης να προσθέσουμε ένα μικρό ποσό στο τελικό αποτέλεσμα της τιμής ή να ορίσουμε κατώτατη τιμή που θα εμφανίζεται. Υποστηρίζει επίσης δωρεάν μεταφορικά
Στο παράδειγμά μας είναι 200 ευρώ και στρογγυλοποίηση της τιμής. Επίσης, να εμφανίζεται σε συγκεκριμένες μέρες, γενικότερα περιλαμβάνει όλα τα φίλτρα που by default έχετε δει σε αντίστοιχες μεθόδους πληρωμής, αποστολής, συγγνώμη. Πατάμε αποθήκευση. Ας πούμε, εδώ φτιάξαμε έναν τρόπο αποστολής που λέγεται παραλαβή από το κατάστημα της ACS. Έχουμε επιλέξει delivery του reception. Έχουμε φτιάξει κλόνο δηλαδή. Επίσης, έχουμε φτιάξει έναν άλλον τρόπο αποστολής που λέει παράδοση το Σάββατο. Αλλά το έχουμε βάλει να εμφανίζεται την Παρασκευή και το Σάββατο. Ενδεχομένως για παραγγελίες που έχουν γίνει την Παρασκευή και το Σάββατο το πρωί για να μπορέσουν να εξυπηρετηθούν ακριβώς την επόμενη μέρα. Εφόσον ο πελάτης επιθυμεί να χρεωθεί το επιπλέον κόστος. Πάμε και στους τρόπους πληρωμής. Cash on delivery, κοινώσια αντικαταβολή. Ας το ονομάσω αντικαταβολή. Και ας βάλω χρέωση €3. Αλλά μόνο για την Ελλάδα. Λοιπόν, και είμαστε έτοιμοι να πραγματοποιήσουμε την πρώτη μας παραγγελία. Πάμε Virtumart. Επιλέγουμε ένα προϊόν. Αυτό εδώ που έχει Add to Cart απευθείας. Και ας βάλουμε και ένα άλλο. Ας βάλουμε και αυτό εδώ. Από το demo του Virtumart είναι αυτά τα προϊόντα. Add to Cart. Καλάθι, το ίδιο είναι. Λοιπόν, εδώ έχουμε το One Page Checkout. Βλέπουμε ότι η τιμή χρέωσης είναι στα 11 ευρώ και 20 λεπτά. Αν αυξήσουμε την ποσότητα, αναμένεται να αλλάξει. Ορίστε. Η τιμή αλλάζει. Ας υποθέσουμε ότι αυτό είναι το τελικό ποσό. Η παραγγελία έχει δημιουργηθεί. Πάμε στις παραγγελίες μας. Εδώ παρατηρούμε το εξής. Ότι πλέον υπάρχει μια κόκκινη γραμμή εδώ, μια μπάρα, και ότι σε κάθε παραγγελία που έχει γίνει με την ACS υπάρχει το εικονίδιο ACS. Μπορούμε να φτιάξουμε ένα-ένα τα voucher, πατώντας πάνω στο εικονίδιο. Π.χ. pay to delivery, αντικαταβολή κτλ. Ας πούμε ότι το φτιάχνουμε. Αλλά για λόγους εξοικονόμηση χρόνου μπορούμε να επιλέξουμε όλες τις παραγγελίες. Ας πούμε αυτή η παραγγελία δεν έχει γίνει με ACS, αλλά δεν πειράζει. Αυτόματα θα εντοπίσει το πρόγραμμα ποιες έχουν γίνει και ποιες όχι και πατάμε στο Create. Εδώ βλέπουμε το εξής. Βλέπουμε τη λίστα που μας εμφανίζει για τη δημιουργία των voucher και τα άλλα δύο voucher που έχουν ήδη δημιουργηθεί. Ας πούμε όμως ότι για κάποιο λόγο εμείς θέλουμε να τα διαγράψουμε. Πατάμε Delete. Είμαστε σίγουροι? Είμαστε. OK. Και πατάμε στο κουμπί Move to Create List. Έτσι βρίσκονται όλα στην παραπάνω λίστα. Το Items δηλώνει τα τεμάχια.
εφόσον εσείς σε μια παραγγελία το οποίο έχει 5 τεμάχια, αλλά μπορείτε να τα βάλετε να τα συσκευάσετε σε ένα κουτί, σε ένα τεμάχιο, μπορείτε να βάλετε το ένα. Προφανώς θα δημιουργήσει ένα voucher και όχι 5 voucher. Πατάμε στο Create και σε λίγο θα έχουν δημιουργηθεί όλα τα vouchers. Πατάμε Move to Completed Below List for Print και όλα τα vouchers μεταφέρθηκαν στη λίστα για εκτύπωση ή διαγραφή. Υποθέτουμε ότι θέλετε να εκτυπώσετε όλα μαζί, πατάμε Print. Έχει δημιουργήσει ένα αρχείο για όλες τις παραγγελίες. Πατάμε εδώ και πολύ όμορφα μας ανοίγει το voucher. Με τα 16 vouchers. Εξαιρετικά, αλλά ας υποθέσουμε όμως ότι θέλουμε να τα βγάλουμε σε ξεχωριστό αρχείο. Τότε η εφαρμογή αυτόματα θα υπολογίσει τετράδες. Οπότε, η πρώτη με τη δεύτερη θα εκτυπωθούν μαζί, η τέταρτη έχει ήδη 4, οπότε θα εκτυπωθεί μόνη της, οι επόμενες 3 μαζί και η πέμπτη μόνη της. Επίσης μπορούμε να τα διαγράψουμε όλα μαζί. Ναι. Και διαγραφτήκανε και μπορούμε να τα ξαναμεταφέρουμε πάνω στη λίστα. Πάρα πολύ γρήγορα και πολύ εύκολα. Επίσης μπορούμε να αλλάξουμε την ημερομηνία που θα έρθει το courier, να τα παραλάβει. Πατάμε Close. Παρατηρούμε ότι για τις παραγγελίες στις οποίες δεν έχει δημιουργηθεί το voucher, εμφανίζεται το λογότυπο της ACS, ενώ αντιθέτως για αυτές που έχει δημιουργηθεί βλέπουμε το εικονίδιο του tick. Αυτό εδώ. Ενώ σε αυτή που δεν έχει δημιουργηθεί μας βγάζει τη φόρμα. Πατάμε μια αποθήκευση και μπορούμε να δούμε το voucher. Μπορούμε να το ανοίξουμε και σε ένα παράθυρο. Έχει 5 τεμάχια, άρα είναι 5 voucher. Τέλος, μπορούμε να δημιουργήσουμε μια λίστα παραλαβής για το courier, πατώντας το Create or Search Recipes List. Εδώ μπορούμε να αναζητήσουμε παλιότερες λίστες και εδώ μπορούμε να δημιουργήσουμε μία. Ας δημιουργήσουμε για τη σημερινή ημερομηνία. Εδώ μας εμφανίζει και μας λέει ότι δεν έχουν εκτυπωθεί τα PDF. Αυτό μετράει, ας πούμε, σαν εκτύπωση. Οπότε γυρίζω πίσω και έχει φύγει. Και όταν τα τυπώσουμε όλα, δημιουργούμε τη λίστα παραλαβής. Ευχαριστώ πολύ που παρακολουθήσατε το βίντεο. Για οποιαδήποτε απορία μπορείτε να μου αποστείλετε email μέσω της φόρμας της επικοινωνίας στο site της Web Expert. Ευχαριστώ πάρα πολύ.